να υποδεχθώ σε αυτό το σημείο έναν ειδικό επιστήμονα, γιατί θα μιλήσουμε, κυρίες και κύριοι, για τον πόνο και τη dyskapsia εδώ στον αντίχειρα, που μπορεί να μας στερήσει το 80% της κινητικότητας, της λειτουργικότητάς μας. Πάμε. Ο κύριος Χρυσάνθου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε, χαίρομαι. Χαίρομαι και εγώ. Κύριε Χρυσάνθου, είναι τόσο πολύ. Το υποτιμούμε και λέμε, εντάξει, τι έγινε και να πονά στον αντίχειρα. Ναι, ο αντίχειρας είναι ένα βασικό πράγμα. Γιατί έχουμε τη σύλληψη που κάνουμε τον αντίχειρα και όντως αυτό που είπατε, το 80% θεωρείται ότι συμμετέχει σε πάρα πολλές. Όχι, συμμετέχει σε πάρα πολλές ενέργειες στην σύλληψη πραγμάτων, στην διαχείριση διαφόρων εκτέλεσεων. Πάμε εδώ. Ναι. Το πρόβλημα με τον αντίχειρα τι είναι, κύριε Χρυσάνθου, παρακαλώ, καθίστε εκεί. Το πρόβλημα με τον αντίχειρα τι είναι? Είναι κάτι αρθρίτιδα, ας πούμε, τι μπορεί να το σημαίνει? πρόβλημα του αντίχειρα είναι μια αρθρίτιδα, η οποία μπορεί να είναι είτε ρευματική, είτε μετατραυματική, είτε κάποια αυτοάνωση, είτε παραμορφωτική αρθρίτιδα που ακούτε πολλές φορές. Και η οποία, όπως δείχνουμε εδώ πέρα πολύ χαρακτηριστικά, εδώ, έτσι. Εδώ πέρα σε αυτό το σημείο δείχνουμε ότι χαλάει η άρθρωση. Χαλάει η άρθρωση, ναι. Με αποτέλεσμα, όταν αρχίζουμε να κάνουμε κινήσεις, όπως θέλουμε για τη σύλληψη του αντίχειρα, για τον ραχμό, που θέλουμε αρκετή αντίσταση, πλέον ο ασθενής πονάει. Δηλαδή δεν μπορεί να ανοίξει ακόμα και ένα μπουκαλάκι νερό. Δηλαδή, συγγνώμη. Όταν έχει αυτή την εικόνα. Μισό λεπτό. Εάν εγώ έχω πρόβλημα στον αντίχειρα, δεν μπορώ να κάνω. Θα πονάω. Εάν έχετε αυτή την εικόνα, ναι, θα πονάτε και δεν θα μπορείτε να ανοίξετε ακόμα και ένα μπουκαλάκι νερό. Φτάνουμε σε αυτό το σημείο. Γι' αυτό λέγαμε για τη λειτουργικότητα στην αρχή. Πόσο σημαντικό. Ακριβώς. Και πάρα πολλοί κόσμος έχει αυτό το πρόβλημα, που ειδικά ηλικίες μετά την 5η δεκαετία με 6η δεκαετία το αντιμετωπίζουν. Ειδικά οι χειρονάχτες που είναι πιο πολλοί. Υπάρχουν όμως και οι νέοι άνθρωποι που δεν κάνουν αυτό το μπουκαλάκι συχνά. Υπάρχουν οι νέοι άνθρωποι που κάνουν αυτό. Ακριβώς. Γράφουμε μηνύματα κτλ. Είναι ακριβώς. Επειδή κάνουμε ένα σύντομο υπέχρησης, όταν έχει ένα κύκλο ζωής μια άρθρωση, όταν τη χρησιμοποιούμε πάρα πολύ, όπως έχουμε ένα σύντομο υπέχρηση με το κινητό, με τα μηνύματα, με το τάμπλετ, αυτό το πράγμα ουσιαστικά οδηγεί σε κάποια εκφύλιση της άρθρωσης, εκφύλιση του αρχικού χόνδρου. Οπότε καταλήγουμε εκεί. Κάποια στιγμή, κάποια αρθρίτιδα. Παρακαλώ. Καθίστε, παρακαλώ. Για να δούμε αυτά τα συμπτώματα. Πόνος, τα συμπτώματα μπορεί να έχουμε αν υπάρχει μια τέτοια αρθρίτιδα στον αντίχειρα, στη βάση. Στη βάση, όπως το είδαμε και στη φωτογραφία. Έντονος και συνεχής πόνος. Αυτό μας είπατε. Ακριβώς. Η δυσκολία μετά, όπως το έχετε πολύ αναλυτικά και σωστά γραμμένο, δυσκολία στη σύλληψη και συγκράτηση αντικειμένων, καθώς και το τοπικό είδημα, που εδώ δεν είναι ακριβώς είδημα, είναι εξάρτημα, γιατί κάνει υπεξάρτημα ουσιαστικά. Τι κάνει, κρακ-κρακ? Όχι, κάνει υπεξάρτημα η άρθρωση. Λόγω των ασθενών. Φουσκώνει η άρθρωση. Ακριβώς. Κάνει αυτό το υπεξάρτημα. Και όλα αυτά οδηγεί σε μια δυσλειτουργία. Δηλαδή, ο ασθενής δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει το χέρι του σε καθημερινή βάση. Σκεφτείτε ότι είναι κάποιος δεξιόχειρας που είναι το βασικό του χέρι και να έχει αυτό το πρόβλημα. Που καθιστά καθημερινές δραστηριότητες αρκετά δύσκολες να τις εκτελέσει. Εδώ βλέπετε πώς πάρα πολύ καλά χαρακτηριστικά φαίνεται ότι πώς καταστρέφεται η άρθρωση. Το είδαμε. Και μετά από εκεί πέρα αυτό οδηγεί στην ανάπτυξη των εσωφύτων που βλέπετε στο slide. Και με αποτέλεσμα να έχουμε τη dyskapsia και τη δυσλειτουργία της άρθρωσης. Το θέμα μας είναι ότι πάρα πολλοί άνθρωποι το βιώνουν, δεν μπορούν να λειτουργήσουν στην καθημερινότητά τους. Να πούμε στους τηλεθεατές μας ότι είσαστε ένας επιστήμονας απολύτως εξειδικευμένος σε αυτό. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε εδώ στο Υγεία Πάνω απ' όλα, διότι δεν το έχουμε ξανασυζητήσει ως πρόβλημα, να ξέρετε. Τα προβλήματα στη βάση του αντίχειρα και στον καρπό που θα δείτε παρακάτω. Είσαστε απολύτως εξειδικευμένος και μάλιστα εξακολουθείτε να είσαστε διευθυντής και στο Πανεπιστημιακό. Στο Southern University, κοντά στο Λονδίνο. Κοντά στο Λονδίνο, έξω από το Λονδίνο. Ακριβώς γι' αυτό. Λοιπόν, ναι, και αυτό το πρόβλημα είναι γενικά πολύ συχνό. Και το οποίο, άμα δούμε γύρω μας, πολλοί κόσμος έχει και το αντιμετωπίζει. Μέχρι τώρα, αυτό που ήθελα να κάνουμε, οι παλιές χειρουργικές τεχνικές, οι οποίες είναι πάρα πολύ σωστές και αυτές, κάναμε τις λεγόμενες LRTI, οι οποίες αφαιρούσαμε αυτό το κομματάκι το στό που είναι καταστραμμένο. Οπότε ήταν μια βιολογική σε εισαγωγικά αρθροπλαστική που κάναμε. Απλώς το νέο που κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι ότι, όπως έχει προχωρήσει η ιατρική και αυτό που κάνουμε τις αρθροπλαστικές, που λέμε ότι όταν έχουμε μια καταστραμμένη άρθρωση δεν την καταργούμε, αλλά προσπαθούμε να την δημιουργήσουμε ξανά και να τη χρησιμοποιήσει ο ασθενής. Έτσι και εδώ πέρα, όπως έχει καταστραφεί η άρθρωση, χρησιμοποιούμε αυτό το οστό, δεν το αφαιρούμε και στη θέση του εφαρμόζουμε
μια αρθροπλαστική. Μια πρόθεση. Μια πρόθεση την οποία την είχατε δείξει λίγο πιο πριν που πέρασε. Θα το δούμε. Ελάτε, σηκωθείτε, γιατί θέλω να δείξουμε και κάτι άλλο. Συγγνώμη, να πάρω και το στυλό. Εδώ. Σταματήστε εδώ. Σταματήστε, παρακαλώ, σταματήστε λίγο. Εδώ. Αυτή είναι η πρόθεση που μπαίνει εκεί για να αντικαταστήσει το σημείο με τη βλάβη. Ακριβώς. Είναι αυτό το σημείο που είναι εδώ στο κοκαλάκι που είχαμε αναφέρει πιο μπροστά στο οστό, το οποίο το αφαιρούσαμε μέχρι τώρα. Εμείς το διατηρούμε το οστό αυτό. Στη θέση αυτού προσαρμόζουμε αυτή την πρόθεση και ακολουθία στο μετακάπιο που είναι στον υπόλοιπο αντίχειρα, την υπόλοιπη πρόθεση. Και γίνεται μια ολική αρθροπλαστική. Σκεφτείτε πώς είναι μια ολική αρθροπλαστική ισχύου σε μίνι έκδοση. Αυτό το πράγμα αυτή τη στιγμή αυτό είναι. Είναι ακριβώς μια αρθροπλαστική ισχύου σε μια μικρή έκδοση. Αυτό το πράγμα είναι και είναι μια διπλή κίνηση. Η συγκεκριμένη είναι λίγο πιο τεχνικές λεπτομέρειες αυτές. Δεν σας κουράσουμε αυτό το κομμάτι. Όχι. Μου θυμίζει αυτό. Οπότε θέλετε να δούμε, γιατί γίνεται μια ολική αρθροπλαστική, όμως μέσα σε μόλις μία μέρα, 24 ώρες, Αλεξάνδρα μου, να δούμε το παράδειγμα ενός ασθενούς. Πώς πια. Να το. Αυτό. Είναι ο ασθενής την επόμενη μέρα. Την επόμενη μέρα, ακριβώς. Πλέον έχει αποκτήσει λειτουργικότητα ο αντίχειράς του, χρησιμοποιεί το χέρι του φυσιολογικά. Αυτό το οποίο εμείς λέμε ότι για 15 μέρες απλώς θέλουμε να αποφύγει την άρση βάρους και στη συνέχεια επανέρχεται στην καθημερινότητά του. Μπορεί και κάνει όλες τις κινήσεις. Γιατρέ μου, βλέπω όλα. Όλες τις κινήσεις θα δείτε τώρα. Πάμε να συνεχίσουμε και το υπόλοιπο βίντεο, γιατί θα φανούν και οι υπόλοιποι άνθρωποι ως διαδικασία. Θέλετε να πούμε, παρακαλώ, καθίστε, ως διαδικασία πώς είναι αυτή η ολική αρθροπλαστική στον αντίχειρα. Ναι, είναι μια πολύ απλή διαδικασία, η οποία ο ασθενής έρχεται ακριβώς αυτή είναι η κίνηση. Το βλέπετε, είναι συγκλονιστικό αυτό. Τι κινήσεις μπορεί να κάνει, έτσι. Εδώ είναι μετά από 2 χρόνια πώς παραμένει και έχει ακριβώς τα ίδια αποτελέσματα. Η συγκεκριμένη γυναίκα φέτος έκανε και τον άλλο τον αντίχειρα. Να σας πω την αλήθεια, εγώ με δυσκολία φτάνει ο αντίχειρας μου εδώ. Η κυρία το κάνει πιο καλά. Η διαδικασία είναι πολύ απλή. Έρχεται ο ασθενής την ίδια την ημέρα του χειρουργείου με έναν απλό προεγχειρητικό έλεγχο. Γίνεται με περιοχική αναισθησία. Γίνεται η εισαγωγή του. Όλη η διαδικασία του χειρουργείου είναι περίπου στη 1 ώρα. Από εκεί και πέρα, μετά το πέρας του χειρουργείου, παραμένει για ένα χρονικό διάστημα στο νοσοκομείο ως ότου συνέλθει από το σοκ της επέμβασης πάνω, και στη συνέχεια μπορεί να φύγει στο σπίτι του μετά από 1 ώρα, 1,5 ώρα. Δηλαδή όλη η επέμβαση είναι θεωρητικά είναι ένα χρονικό διάστημα περίπου στις 4 με 5 ώρες όλη η επέμβαση. Πάμε και στον καρπό, να δούμε και τα πλάνα και να πούμε στους τηλεθεατές μας. Θέλω να πω ότι είναι εξαιρετική τιμή για μας που είσαστε εδώ και μιλάμε γι' αυτό, γιατί είσαστε και διεθνείς εκπαιδευτής στο κομμάτι αυτό. Εκπαιδευτής στο κομμάτι αυτό. Και έχετε και απολύτως εξειδικευμένα κέντρα και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Ναι, έχουμε στο Ιατρικό Αθηνών που έχουμε το κέντρο αρθροπλαστικής χεριού που έχουμε. Εκπαιδεύετε δηλαδή άλλους γιατρούς. Ναι, στα σεμινάρια τα οποία γίνονται, όντως, ναι, σε αυτό το κομμάτι. Ωραία, τώρα, πάμε στον καρπό, γιατρέ μου. Εδώ που βλέπετε τον καρπό τώρα, αυτή τη στιγμή το ίδιο πράγμα συμβαίνει και στον καρπό. Βέβαια, ναι. Εδώ είναι λίγο πιο συχνό με την έννοια ότι έχουμε πολλούς ασθενείς γύρω μας που έχουν πέσει, έχουν κάνει ένα κάταγμα στο χέρι, που το γνωρίζουμε αυτό το κομμάτι. Αυτό τι γίνεται μετά, μπορεί να αναπτύξουν, όπως είναι εδώ πέρα, μια μετατραυματική αρθρίτιδα που είχαμε δει πριν. Όπως επίσης υπάρχει και ρευματική νόσος και άλλη νόσος και παραμορφωτική. Αλλά μετά από έναν τραυματισμό, η αρθρίτιδα, όταν αναπτύσσεται και ειδικά όταν είναι ενδορθικό το κάταγμα, οδηγεί πλέον στον περιορισμό της κίνησης του καρπού. Ναι, βέβαια. Αυτό που πιστεύετε μέχρι σήμερα είναι ότι έχουμε την αρθρόδεση, που αποτελεί όντως μια πόλη και μια gold standard λύση, που τοποθετούμε τον καρπό σε μια θέση και κάνουμε μια αρθρόδεση. Τα νέα δεδομένα. Τώρα τα νέα δεδομένα, αυτό που είναι, δεν καταρρύπτει την αρθρόδεση. Να το βλέπουμε εδώ. Ακριβώς αυτό. Το ένθεμα, η πρόθεση δηλαδή. Ναι, το ένθυμα. Απλώς τι γίνεται, μπορούμε να πάμε ένα στάδιο πριν. Δηλαδή, πριν καταργήσουμε εμείς την άρθρωση και την κίνηση στην άρθρωση, σκεφτείτε ένα νέο ασθενή. Τις φορές είχαμε κάνει ένα ασθενή ο οποίος είναι μάγειρας. Ο οποίος εφαρμόσαμε μια ολική αρθροπλαστική στον καρπό του και σήμερα ο άνθρωπος συνεχίζει την είναι πολύ ευχαριστημένος. Δεν καταργούμε την κίνηση. Εμείς προσπαθούμε να διατηρήσουμε την κίνηση. Εάν όντως μετά από κάποια χρόνια εκφυλιστεί, έχουμε κάποια χαλάρωση της πρόθεσης ή κάποια άλλη επιπλοκή, όντως πάντοτε υπάρχει και η αρθρόδεση. Σωστό. Ευχαριστούμε για τις πληροφορίες που μας δώσατε. Ήταν τιμή μας που ήσασταν εδώ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι.